Σήμερα έχουμε αυτόν τον Delco εγκέφαλος από Opel Corsa 1200 κυβικά οκταβάλιδος, αυτά που βγαίνουν τότε την περίοδο 1993 μέχρι 1998. Βλάβη με immobilizer, δεν παίρνει μπρος. Σε άλλα Opel Corsa έχουμε πάλι τέτοια παρόμοια με να παίρνει μπρος για ένα δευτερόλεπτο και να σβήνει ο κινητήρας άμεσα. Θα καταργήσουμε το immobilizer σε αυτόν τον εγκέφαλο που έχουμε συναντήσει και σε άλλα Opel και ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Σήμερα εγκέφαλος Delco από Opel Corsa 1200 κυβικά που ήταν εκείνη την περίοδο 1994 μέχρι 1998, ο 1200 οκταβάλιδος, ομονού ψεκασμού, με κινητήρα σε 12, κάπως έτσι από ό,τι θυμάμαι λέγονταν η ονομασία τους. Βλάβες με immobilizer, ή δεν παίρνει καθόλου μπρος ή παίρνει μπρος και σβήνει. Πάμε να καταργήσουμε το immobilizer. Πάμε να διαβάσουμε τώρα τα δεδομένα του. Εδώ πέρα. Ξεκίνησε, τα διαβάζει τώρα. Εδώ έχουμε ένα καθαρό διάβασμα, αφού εδώ πέρα όπως βλέπουμε είναι το VIN του αυτοκινήτου, αριθμός πλαισίου και άλλα δεδομένα εδώ πέρα που έχουμε από immobilizer και γενικά το αυτοκινήτου, firmware number, software number, και πάμε να κάνουμε τώρα καταρρύσει το immobilizer. Πάμε τώρα να γράψουμε το επεξεργασμένο αρχείο ώστε να πάρει μπρος ο κινητήρας, να καταρριφθεί το immobilizer. Ωραία, ωραία. Χρειάζεται να γίνει αυτή η διαδικασία επειδή έχουμε κάνει μεγάλες αλλαγές. Ωραία. Συνεχίζει η διαδικασία, verify, επαληθεύτηκε, οπότε ο εγκέφαλος είναι έτοιμος να τον κουμπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Κοντά, κουμπωμένο, σταμάτησε να αναβοσβήνει το λαμπάκι και παίρνει μπρος με εδώ πέρα βγαλμένο χωρίς κερά immobilizer, ξεκλειδωμένος ο εγκέφαλος.